Η μουσική για μένα είναι ανάγκη. Εγώ σε ξέρω. Με ξέρεις? Δεν σε ξέρω. Αποκλείεται. Δεν σε ξέρω από τη Θεσσαλονίκη, σε ξέρω από το TikTok. Λέγε. Ναι, σε ξέρω από το TikTok. Και έχεις κάνει και χαμούλη εκεί πέρα. Κάτι βλέπω. Σε παρακολουθώ. Τι κάνουμε, προσπαθούμε όσο γίνεται. Είμαι η Κατερίνα, είμαι 23 και έρχομαι από την πανέμορφη Θεσσαλονίκη. Σαν χαρακτήρας είμαι σίγουρα αρκετά κοινωνική, αρκετά εργατική και πάρα πολύ πεισματάρα. Θυμάμαι τον εαυτό μου πρώτα να τραγουδάω και μετά να μιλάω. Ήταν στη ζωή μου πριν καν αρχίσει η ζωή μου η ίδια. Είμαι πάρα πολύ ζεν. Δεν έχει τίποτα νόημα να στεναχωριόμαστε γι' αυτό. Δεν υπάρχει λόγος να στεναχωριόμαστε για τίποτα. Και τώρα για το ex δεν έχω καθόλου άγχος. Εντάξει, εδώ υπάρχει και ένα μικρό ψέμα. Γιατί μόνο που περνάει από το μυαλό μου ότι θα βγω μπροστά στον Μάστορα, λίγο... Αυτό τώρα, να, αγχώθηκα ήδη που το σκέφτηκα. Ωραία. Χρήστος Μάστορας, σοκ. Γεια σας. Γεια σας. Βγήκε ο κορίτσαρος, παιδί μου, ο Βόρειος, φαίνεται. Τι κάνετε? Είμαστε τέλεια. Εσένα περιμέναμε. Εμένα περιμένατε. Αλήθεια. Ναι. Πώς σε λένε? Με λένε Κατερίνα Λαζαρίδου. Και από πού έρχεσαι, αγάπη μου? Έρχομαι από τη Θεσσαλονίκη. Τέλεια. Είμαι 23 Μπράβο. και είμαι καλά. Τι θα μας πεις, θέλω να μάθω τι θα μας πεις. Να σας το πω από τώρα. Ναι. Θα σας πω αν το λες αγάπη αυτό. Είναι το τραγούδι της Μαρσό και του Ντιπάν, η WNC. Μη συνεχίσεις, θα μιλήσουμε επί τούτου. Θα συνεχίσω μετά, γιατί πρέπει να πω Πες κάτι. μας το τραγούδι. Από εκεί κοιτάω, αλλά δεν μιλάω. Τι Πάω να περιμένεις? τραγουδήσω. Θα πω όλο κάτι μετά. Ναι. Θα το πω Θες να το μετά. πεις τώρα? Όχι, θα το πω μετά. Ωραία, πες το μετά, πες μας το τραγούδι πρώτα. Πάω, Πας. ξεκινάω. Να πας. Και εμείς εδώ περιμένουμε. Ωραία. Λοιπόν. Μη με λες αγάπη σου πια. Μου φτάνει, μου φτάνει, μου φτάνει. Αν το λες αγάπη αυτό, τότε γιατί πάει να σπάσει το μυαλό μου? Γιατί νιώθω αυτό τον κόμπο στο λαιμό. Αν το λες αγάπη αυτό, κάτι σου έχουν μάθει λάθος, μωρό μου. Χαλάρωσε λιγάκι, τη θηλιά θα πνίγω. Άργησες, είχα μάθει να αγαπώ πριν από σένα. Πριν από σένα είχα κι άλλες αγάπες που μου το δείχναν αλλιώς. Άφησες την καρδιά σου ανοιχτή για τον καθένα, για τον καθένα, κι έτσι άλλαξες και έπρεπε να συνεχίσω μοναχός. Τελειωμένη αγάπη, γρατζουνάει το χάδι, γράμμα κάθε βράδυ, στην ψυχή σκοτάδι. Τελειωμένη αγάπη, πνίγει και στο δάκρυ. Μη μετράς τα λάθη, δεν μας ενώνει κάτι. Αν τον λες αγάπη αυτό, τότε γιατί πάει να σπάσει το μυαλό μου? Γιατί νιώθω αυτό τον κόμπο στο λαιμό. Αν τον λες αγάπη αυτό, κάτι σου έχουν μάθει λάθος, μωρό μου. Χαλάρωσε λιγάκι, τη θηλιά θα πνίγω. Μάλιστα. Σας φάνηκε? Ευχαριστώ πολύ που με Χάλια, χάλια. Πω, πω.
Λοιπόν, εντάξει, αγχώθηκα λίγο γιατί. Τα καημένα τα αυτάκια μας, Τα καημένα τα αυτάκια σας. Μας λυπήθηκες. Χάλια, Κατερινιό μου, Γάλια, δεν ακούει. πριν Ναι. μιλήσω, Ναι. πες μου τι ήθελες να πεις. Λοιπόν, εγώ έχω μια ιδιαίτερη έτσι αγάπη, θαυμασμό για όλους σας, αλλά για τον κύριο Μάστορα, επειδή πάρα πολλά χρόνια σας ακούω Πλάκα και κάνεις. καθόλου πλάκα δεν κάνω. Πες ότι μεγάλωσε με τα τραγούδια Και του. με γιατί δεν μου στεναχωρεί φτάσανε που δεν εμένα. έχετε ιδέα ποια είμαι, γιατί ακολουθιόμαστε στο Instagram και θα το πω. Να Και σου πω κάτι. απαράδεκτος, αλλά Ήθελα τέλος να πάντων, ρωτήσω, γίνομαι πάλι ήθελα να γλυκούλα. ρωτήσω γιατί μου θυμίζεις κάτι πολύ έντονα. Ακολουθιόμαστε στο Instagram. Όλα έτσι αρχίζουν. Και ήθελα να σου πω ότι από αυτό που άκουσα, ήταν τέλειο, ήταν υπέροχο. Το μόνο που έλειπε ήμουν εγώ. Για να συμπληρώνω Αχ, με τη δεν φωνή. μπορώ. Αυτό ήθελα να πω, αλήθεια. Το σκεφτόμουν τόση ώρα που το τραγούδι. Αλλά δεν ξέρω το άλλο για να Τώρα πάρει. δεν πρέπει να λέγονται αυτά, τώρα εγώ δεν μπορώ. Ξέρεις πόσο ήθελα να έρθω εγώ με μια κιθάρα Έλα να εκεί. πούμε κάτι άλλο. Τι να πούμε. Τι να πούμε. Ό,τι θέλεις. Αμάν, η αγάπη εδώ, παιδιά. Λοιπόν, τι να πούμε. Να πούμε Να σου κάνω κάτι. δεύτερη σε κάτι. Όχι, δικό σου θα πούμε. Ναι, αλλά θα το πεις εσύ σε γυναικείο τόνο. Όχι, θα το πούμε στον Καλύτερα. δικό σου. Εγώ δεν είμαι άστο, εγώ είμαι συμπληρωματικός Ξέρω που γενικά. παίζεις. Γιατί όχι. Όχι, θα συμπληρώνω. Στον τόνο σου. Στο δικό σου. Σταμάτα. Ωραία. Όχι στο δικό σου. Τι ωραία. Δεν μπορώ. Από τον Κινέζο σ' ακούω. Αλήθεια. Ναι. Μεγάλωσε με τα τραγούδια σου, δεν καταλαβαίνει. Τρέλα τραγούδι, ναι. Τόσο άνετη είναι όμως. Ναι, προφανώς. Λες και είναι χρόνια ντουέτο, έτσι. Μας αρέσει εδώ. Μ' αρέσει τέλεια. Τα μάτια μας μιλάν, μα οι καρδιές δεν απαντάν. Αν τα δάκρυα κυλάν και τα χείλη προσπερνάν. Αν με δεις μπροστά στην πόρτα σου χαράματα, να δυσκολεύομαι τον λόγο να ζητήσω. Αν μου πεις ότι τελειώσαμε κατάματα, όλα τα αν που σου έχω πει θα πάρω πίσω. Αν με ρωτάς τι θα ήμουν χωρίς εμάς, θα ήμουν μια στάλα στην τρελή την καταιγίδα. Αν με ρωτάς τι θα ήμουν χωρίς εμάς, θα ήμουν η αγάπη μιας βραδιάς που δεν ξεχνάς. Μπράβο, ρε παιδιά. Χριστούργημα. Κατερίνα, Αχ, τι τι ωραία που μπορούμε είστε να εδώ. πούμε μετά από αυτό. Ο Χρήστος περνάει σίγουρα, για σένα δεν ξέρω. Τέλεια. Όχι, όχι. Εντάξει, τώρα τι να πούμε. Αυτό που είδαμε και αυτό που ακούσαμε μας άρεσε πάρα πολύ. Και εσύ και το όργανό σου είσαστε εξαιρετικοί και ταιριάζετε πολύ, σου πάει και πολύ του πας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, αλήθεια. Μπράβο. Κατερίνα, εγώ σαν τραγουδίστρια θέλω να σου πω ότι με ξεκούρασες. Δηλαδή ήμουνα σίγουρη ότι το έχεις όλο, η φωνή σου, ο όγκος σου, η στιβαρότητά σου, ο έλεγχός σου, η ερμηνεία σου, το παίξιμό σου που ήταν απλό αλλά όχι απλοϊκό. Ήτανε όλο ένα αριστούργημα. Παρήγγειλε και καφέ να ξέρεις, τόσο πολύ την ξεκούρασε. Φοβερό. Δηλαδή, Ήσουν κάπου να ράξει. απολαυστική. Ευχαριστώ πάρα πολύ, αλήθεια. Πάρα πολύ. Κατερίνα Σημαίνει μου, τα πάντα. Ναι. ένα μεγάλο μπράβο και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό που κάνατε και με τον Χρήστο ήταν συγκλονιστικό, δηλαδή ήταν Συμπλονιστικό. Κρέμα από τα χείλη σου. Τι να σου πω κι εγώ, ρε Κατερίνα, ειλικρινά, όχι, δεν κρέμεσαι εσύ από το χείλη μου, εγώ από τα δικά σου κρεμόμουν πριν. Ήταν πάρα πολύ όμορφο αυτό που άκουσα. Βγήκα εντελώς από την θέση του κριτή και μπήκα στη θέση του ακροατή και σε ευχαριστώ γι' αυτό. Εγώ ευχαριστώ. Οπότε, έχεις ένα, Ένα. έχεις δύο, έχεις τρία, έχεις τέσσερα. Ευχαριστώ
πάρα πολύ. Ευχαριστώ, αλήθεια. Ανυπομονώ να το ξαναδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σου, Κατερίνα. Γεια σου, Κατερινάκη. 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 Πάρα πολύ καλή. Καταπληκτική. Απόλαυση. Καταπληκτική. Είμαι ευτυχισμένη, είμαι χαρούμενη, ενθουσιασμένη, τρελαμένη, ότι υπάρχει σε θετικό αυτή τη στιγμή. Ερωτευμένη. Όχι, ερωτευμένη δεν είμαι. Δεν είμαι ερωτευμένη. Ενθουσιασμένη είμαι πάρα πολύ. Και δεν ξέρω, έχω πάθει σοκ και σοκαρισμένη εκτός των άλλων. Αυτό που απολαμβάνεις, ρε παιδί μου, που κάθεσαι και ξέρεις ότι όλος δεν θα κάνει λάθος. Άστο ρε, καταπληκτική, δεν υπάρχει. Να σου πω ρε Κατερίνα, συναισθηματάκι όταν τραγούδησες με Χρήστο Μάστορα δίπλα-δίπλα. Εντάξει, και δεν ήθελα να το πω εκεί, το λέω τώρα. Είναι το μεγαλύτερο μου όνειρο να τραγουδήσω. Ήταν, γιατί μόλις συνέβη, δεν ξέρω αν το καταλάβατε, έγινε, γιατί εγώ ακόμα δεν το έχω συνειδητοποιήσει. Εντάξει, τον θαυμάζω από πάρα πολλά χρόνια, από πάρα πολύ μικρή. Τρελαίνομαι γενικά. Και θα έχεις και την ευκαιρία να το ξαναδείς. Γιατί πολύ απλά έχεις περάσει στο bootcamp!